Ήρθαμε εδώ πέρα να κάνουμε το πολύ αγαπημένο μας γεύμα κοταρίζι. Είμαι η Άννα. Είμαι ο Τέο Ζου, personal trainer και φίλος της Άννας. Και μετά από εδώ πέρα θα πάμε για μια προπόνηση. Πλάτης στήθος ώμη. Αχ, τώρα εσύ για το καλό ήρθες. Ποιες είναι οι δυσκολίες που αντιμετωπίζεις όσον αφορά το bodybuilding σε σχέση με τη ζωή σου και την καθημερινότητά σου? Το πρώτο καιρό δυσκολεύτηκα πάρα πολύ να προσαρμοστώ στη διατροφή μου. Ήμουνα πάντα μαθημένη να τρώω ό,τι θέλω, ό,τι ώρα θέλω. Επίσης, είμαι του γλυκού. Μου αρέσει πάρα πολύ το γλυκό, το οποίο έπρεπε να βγει όντως εντελώς από τη ζωή μου. Δυσκολίες που πρέπει να κοιμάμαι συγκεκριμένες ώρες ώστε να αναπληρώνω 8ωρο το ύπνο. Οι ώρες προπόνησης, κούρασης, όλα αυτά. Τώρα βέβαια μπορώ να πω ότι μου αρέσει ο τρόπος ζωής που επέλεξα να κάνω, γιατί βλέπω αποτέλεσμα να δείξω στις γυναίκες ότι όλες μπορούν να τα καταφέρουν, αρκεί να έχουν θέληση. Έτσι δεν είναι? Για τον Τέο έχω ακούσει ότι είναι ένα παιδί που άμα σε αναλάβει θα σε έχει αλλάξει το σώμα ριζικά. Βέβαια εγώ δεν πίστευα σε αυτές τις μπουρδες και επειδή από πριν είχα δοκιμάσει να κάνω personal trainer με διάφορους, το αποτέλεσμα δεν ήταν μηδαμινό. Και αφού γνώρισα το Τέο, είπα άντε θα δοκιμάσω με ακόμα ένα να κάνω. Έδωσα στον εαυτό μου ευκαιρίες. Διαφορετικά θα πήγαινα για χειρουργία. Τι χειρουργία? Ήθελα να κάνω μεγάλα χειρουργία. Full. 3D λιπαναρρόφηση, κυλοπλαστική, γλουτό, τα πάντα. Σε έσωσα. Με έσωσες από τα χειρουργία, η αλήθεια είναι αυτή. Το αποτέλεσμα είναι τελείως διαφορετικό αν κάνεις χειρουργία, το πώς φαίνεται το σώμα σου, και τελείως διαφορετικό όταν γυμνάζεσαι και είναι το φυσικό αποτέλεσμα. Και αυτός μου φύτεψε το μικρόβιο, το να θέλω κάτι παραπάνω από το να κάνω απλά σώμα, και έβαλα στόχο στον εαυτό μου, αν μπορώ και αυτό να πετύχω, το να πάω σε αγώνα. Δεν μας έγινε. Τα πάει πολύ καλά. Το θέμα είναι να έχει υπομονή και επιμονή για να πετύχει τους στόχους της. Έχει πολύ δρόμο ακόμα. Έχει επίπεδο δυνατό. Από το 0 έχει φτάσει εδώ που έχει φτάσει και θα γίνει και ακόμα καλύτερη. Με τη βοήθεια τη δική σου. Μόνο. Προφανώς. Άννα και Τέο, τι θέλετε να προβάλλετε μέσα από αυτό το κανάλι? Αυτό που θα ήθελα να προβάλλω μέσα από αυτό το κανάλι είναι για να δώσω μια ελπίδα σε κάθε γυναίκα σαν εμένα που έχει πολλές υποχρεώσεις στη ζωή και που έχει αφήσει τον εαυτό της, όπως εγώ παλιότερα, πιστεύοντας ότι πλέον έχουν περάσει τα χρόνια και δεν μπορεί να κάνει κάτι στη ζωή της. Είναι λάθος που σκεφτόμαστε έτσι, γιατί η ζωή είναι μπροστά και μπορούμε να κάνουμε πολλά διάφορα αρκεί να το θέλουμε και αρκεί να προσπαθούμε και να κυνηγήσουμε το όνειρο. Και εγώ με τη σειρά μου να δείξω ότι με τη βοήθεια ενός ειδικού μπορεί να ακολουθήσει και να πετύχει τους στόχους της. Τελειώσαμε το φαγητό μας και ήρθε η ώρα να πάμε για προπόνηση. 40 γραμμάρια πρωτεΐνη, full ανάπτυξη. Σήμερα στην προπόνηση θα δουλέψουμε 3 ασκήσεις πλάτης και 3 ασκήσεις ώμους. Θα κάνουμε μια πολύ δυνατή προπόνηση, θα τη φτάσουμε στα όρια και θα πετύχουμε το στόχο μας. Πάμε να το δούμε. Πρώτη άσκηση θα παίξουμε τροχαλέα κλειστή λαβή. Πάμε, δώσε ενέργεια. Παίρνουμε λίγο χρόνο και συνεχίζουμε για 5. Πάμε πάνω, τεντώνεις εκεί. Δώσε. Εύκολο. 1. Και πάμε 5. Έξω στήθος. Εκεί. Ωραίο. Μαζί. Απ. Απ. 1. Οπ. Αυτό είναι. Και. Εκεί. Έξω. Βγάλε. 1. Πάμε. Οπ. Όποιος θέλει να χάσει κιλά ή να έρθει σε φόρμα, δεν χρειάζεται να κάνετε αυτό που κάνω. Εγώ έχω άλλη τρέλα. Έχω άλλους στόχους. Εκεί, πάμε. Δώσε. Και μπαίνεις 3. Ανοίγεις ψηλά. Και. 1. Εκεί. Δώσε. 2. Εκεί. Πάμε 1. Μπράβο. Αμινοξιά καρπούζι. Επόμενη άσκηση. Χαμηλή κοπελατική. Τι κάνουμε? Πάμε. Ωραία. Πάμε. Αργά.
2, εκεί. 3, αυτό είναι. Εύκολο. Βλέπετε πόσο το απολαμβάνει. Αυτή τη στιγμή πεθαίνει, αλλά εξελίσσεται ένα βήμα παραπάνω προς την επιτυχία, προς τους στόχους της. Αυτή τη στιγμή νιώθει ότι γιορτάζει. Άσχετα από πονάει. Ο πόνος είναι δύναμη. Μπράβο. Ωραία. Πάρε χρόνο και μπαίνω 5. Και μπαίνω 5. Ναι. Δεν με λυπάσαι καθόλου. Γιατί να σου για λύπησης. Ξέφυγε αυτό. Πιστεύω θέλει να δουλέψει πόδια, γλουτούς. Αλλά εντάξει, όλο το σώμα. Ναι, υστερώ πολύ στα πόδια, στο γλουτό. Αυτά θέλουν γέμισμα. Βγάλε γλουτό, λίγο λυγισμένα, βάζω μέσα και... Πάμε. Και. Μπράβο. Και πάμε τριάρι. Μπαίνεις τριάρι. Από ό,τι βλέπετε είναι σε τρομερή φόρμα, αλλά ακόμα δεν είναι ούτε 40%. Σκεφτείτε το λίγο. Ακραία φόρμα. Και πάμε να συνεχίσουμε τελευταίο σετάκι. Πάμε. Βγάλε στήθος. Μπράβο. Πάμε τώρα. Λυγίζω ποδαράκια, έξω στήθος, σταθερός κορμός και δουλεύω πάνω. Εδώ. Πάμε να δουλέψουμε τώρα μπροστά μου. Πάμε, βουνό είσαι, άιντε! Δώσε! Αργά κατέβαστα! Εκεί, πάρε χρόνο. Σαν Superwoman. Πάμε, μπε. Εύκολο θα την έκανα μια σούπερ ήρωα της Marvel. Από τις καλύτερες ασκήσεις για μπροστινή μοίρα. Τη νιώθουμε πάρα πολύ καλά, δουλεύει πολύ καλά. Κουνάω παντού. Πλαϊνές άρσεις σαλτήρων, επόμενη άσκηση. Η ίδια στάση, λίγο λυγισμένα, ελαφρώς λυγισμένα και ανοίγω. Την ξέρεις. Δεκαράκι. Θα τα δώσεις όλα, θα σε βοηθήσω. Εύκολο. Αυτό είναι. Πώς το βλέπεις, καλό. Δύσκολο. Και πάμε πενταράκι. Άνοιξα καλά. Εκεί. Άνοιξε. 2. Μπράβο. Πάμε. 3. Αυτό. Δώσε. 4. Πάμε ένα ακόμα. Δώσ' το. Αυτό είναι. Και πάμε 3. Πάμε 3. Δεν μας σας τίποτα. Άνοιξε καλά. Άνοιξα καλά. Εκεί. Δώσε. 2. Αυτό. Πάμε. 3. Πολύ καλό. Εκεί. Άνοιξε τα. 2. Πάμε. 3. Δώσε. 4. Μέχρι πάνω. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Και πάμε 3. Τώρα είναι. Φεύγεις από τη ζώνη άνεσης. Τώρα πρέπει να τα δώσεις. Ψηλά. Βγάλει τα, άνοιξε. Αργά κατέβα. Δώσε ένα. Δεν μπορώ. Θεέ μου, δεν μπορώ. Μπράβο ρε. Αυτό είναι. Αυτό θέλω. Πολύ, πολύ καλά. Φουλ ικανοποιημένο. Ευχαριστώ πάνω σου. Και τα φέρνεις μπροστά. Πάμε. Αυτή η άσκηση θα νιώθεις να δουλεύει ο πίσω ώμος. Η άσκηση ξεκινάει από εδώ. Εκεί, πάμε.
Ωου. Πω. Πάμε. Πω. Φουλ πιάνεται πίσω. Ωου. Ωου, πολύ πονάω, Τέο. Ωου. Πω, μιλάμε πόνο, Πω ρε φίλε, σαν Terminator εκεί. Λοιπόν, αυτή ήταν η προπόνηση, δύσκολη, απαιτητική. Προπόνηση πλάτης, ώμους, προπόνηση της Άννας. Από το 0 έχει φτάσει σε αυτό το επίπεδο και θα πάει ακόμα παραπάνω. Ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε. Κάντε like, εγγραφή και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.